Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα 8bits The Podcast. Είμαι ο Λουκάς, μαζί μου έχω το Χρήστο. Νούμερο 11. Θα πούμε νούμερο X, γιατί δεν ξέρουμε ακόμα. Και μαζί θα συζητήσουμε σήμερα AI, Google, Apple, ROG Ally, όλα μαζί. Πρώτο μεγάλο θέμα. Είχαμε μέσα στην εβδομάδα ανακοίνωση και τρέιλερ και commentary trailer Assassin's Creed Shadows. Βασικά θα σου πω μια πρόταση και θα μου πεις μετά εσύ. Ναι. Ναι. Assassin's Creed Shadows ήταν η φάση που θα έπρεπε, όπως το πρώτο και το δεύτερο, ρε παιδί μου, το Assassin's Creed, λιτό, απλό, χωρίς τα RGB στοιχεία που έχουμε συζητήσει ξανά και στο παρελθόν. Και λένε ότι το Shadows θα είναι το ίδιο, απλά σε ένα πολύ πιο διαφορετικό και ενδιαφέρον ίσως και για σένα περιβάλλον. Για πες Σκηνικό, ναι. Είναι... Όχι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το κομμάτι με την Ιαπωνία, νίντζα, σαμουράι κτλ. Και πραγματικά ελπίζω να θυμίζει, να επιστρέψει, ξέρεις, πάλι πίσω στην πρώτη τριλογία, όπως ήταν και το Mirage, και να είναι λιγότερο RPG. Ναι. Να μην έχουμε δηλαδή ένα τεράστιο skill tree, αναβάθμιση αυτό, πάρε level, εξοπλισμούς και όλα αυτά που συνηθίζαμε να βλέπουμε στα τελευταία παιχνίδια. Τώρα αναμένουμε. Εντάξει, και το τρέιλερ ήταν εντυπωσιακό. Ναι, τα τρέιλερ της Ubisoft είναι πολύ ωραία πάντα. Είναι πολύ ωραία. Λίγο. Μας έδειξε, ας πούμε, σκηνές από μάχες, μας έδειξε τους δύο χαρακτήρες που θα μπορούμε να παίξουμε πλέον. Δεν ξέρω αν διάβασες και τα πιο συγκεκριμένα πράγματα. Ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή, σου δίνει τη δυνατότητα να μην είσαι μεμονωμένα, ας πούμε, με έναν χαρακτήρα από την αρχή, χωρίς να κάνεις τις αναλλαγές. Να δεις δηλαδή και την ιστορία από διαφορετική οπτική. Ναι. Και αφήνεται να εννοηθεί επίσης ότι κάποια σχέση έχουν αυτοί μεταξύ τους. Δεν είναι. Κακώς μας το είπαν αυτό το πράγμα στο τρέιλερ, αλλά εγώ, ας πούμε, δεν θα ήθελα να το ακούσω. Στο δεύτερο τρέιλερ ήταν αυτό, η αλήθεια είναι, που υπόθηκε στο Explained, Assassin's Creed Shadows Explained. Αναφέρουν και λίγο η παραγωγή του παιχνιδιού. Κάνουν breakdown το τρέιλερ και το αναλύουν και κάνουν pause και λένε ότι ξέρετε τι, αυτοί οι δύο χαρακτήρες είναι αυτοί που θα παίζετε εν τέλει. Και θα εναλλάσσετε μεταξύ όποιον θέλετε σε οποιαδήποτε στιγμή, τέλος πάντων, gameplay. Εν τω μεταξύ, είπες πριν, έδειξαν και gameplay trailer. Gameplay, γιατί όχι. Εγώ βλέπω μόνο το reveal που έχουν και που εξηγούν λίγο αυτό που είπες, κάποια πράγματα για τους δύο χαρακτήρες. Δεν έχουν δώσει ακόμα gameplay trailer. Όχι. Το core gameplay του παιχνιδιού, τα βασικά του στοιχεία. Εννοείς αν θα κρατήσει σαν το Mirage. Κρατάει τελικά αυτό που λέμε ή όχι. Επίσης, νομίζω ότι ζητούσαν και pre-order χωρίς καν να έχουν δει gameplay trailer. Έλεγε η Ubisoft ότι είναι ανοιχτά τα pre-orders, τέλος πάντων. Στο τέλος του. Pre-order available now γράφει και 15 Νοεμβρίου διαθεσιμότητα. Άρα τα pre-orders όντως είναι ανοιχτά. Δεν είναι λίγο περίεργο, μου κάνει λίγο περίεργο το γεγονός ότι έχουν ανοίξει τα pre-orders τόσο νωρίς. Έχει ξανασυμβεί, απλά ίσως τώρα είμαστε ακόμα πιο προκατελημένοι, νομίζω. Μπορεί, καλά, ναι. Κοιτάξτε, προσωπικά δεν θα έκανα pre-order παιχνίδι άμα δεν είχα δει έστω ούτε και gameplay, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι θα έχει σίγουρα bugs το παιχνίδι στην αρχή. Εντάξει, ναι, πολύ πιθανό. Ναι. Εκτός βέβαια, εντάξει, αν κάποιος είναι τόσο ψημένος για το Shadows, οπότε σου λέει τέλος, θέλω να υποστηρίξω κιόλας και την εταιρεία. Ναι. Οπότε, δηλαδή, άλλος ένας λόγος που εγώ θα το έκανα ήταν για να υποστηρίξω όποια εταιρεία είναι που φτιάχνει ένα αγαπημένο παιχνίδι. Γυρνάμε πάλι στο πολύ σημαντικό θέμα του ότι πώς θα υποστηρίξεις μια εταιρεία, με ποιους τρόπους μπορείς να υποστηρίξεις μια εταιρεία. Ξέρεις τι, λείπει αυτό το κομμάτι εδώ, ας πούμε, και βγαίνει 15-11 του. Ξέρουμε όμως ότι κατά πάσα πιθανότητα χρειαστούν αρκετούς μήνες για το policy να το κάνουν να τρέξει σωστά σε όλες τις πλατφόρμες. Άλλο ένα σημαντικό πράγμα, δεν θα κυκλοφορήσει σε last gen. Θα κυκλοφορήσει μόνο σε current gen συστήματα, που σημαίνει Xbox Series S, X, τα τωρινά, PS5 μόνο και PC. PS4 και όλα τα συναφή αυτής της γενιάς είναι εκτός. Και αυτό έχει να λέει πράγματα και για το optimization κομμάτι, γιατί προφανώς όταν κάνεις allocate κόσμο να κάνει optimize για παλιότερες πλατφόρμες, σίγουρα παίρνεις χρόνο από το optimization που θα γινόταν στις νεότερες. Sίγουρα. Ειδικά στο PC, με τόσους πολλούς συνδυασμούς hardware, δύο μεγάλες εταιρείες καρτών γραφικών, δύο μεγάλες πλατφόρμες AMD και Intel, ο συνδυασμός τους είναι άπειρος.
Ένα demo θα θέλαμε. Μακάρι. Ναι. Ένα free to play. demo. Πού πήγαν τα demo? Αυτό το πράγμα είναι ερώτημα πραγματικό. Δηλαδή, πού πήγαν τα game demos? Γιατί δεν υπάρχουν δωρεάν free demo, ρε παιδί μου, να είναι 1 γίγα το demo. Συνήθως θα το βγάλουν, ρε παιδί μου, λίγο πριν το launch. Η αλήθεια είναι ότι τελευταία δεν έχω δει, αλλά στην Ubisoft, για παράδειγμα, δεν έδινε, ας πούμε, μέσα από στα παιχνίδια της 1 ώρα demo. Ανάλογα. Τα free trials, ναι, και τα free trials σε πολλά. Η Ubisoft το είχε κρατήσει και το έλεγε free trials, αλλά ήταν όντως 1 ώρα ή 2 ώρες, ξέρω εγώ, κάπου εκεί. Ναι, δεν έχω μπει δηλαδή τώρα να δώσω. Ολόκληρο το game. Στο Steam μπορείς να κάνεις το κλασικό κόλπο με το refund, να πάρεις τα χρήματά σου πίσω τις πρώτες 24 ώρες. Είναι σαν να παίρνεις, ας πούμε, σαν να το παίζεις demo. Αλλά κάποτε είχαμε demo το οποίο το έπαιζες όσο ήθελες. Ναι, εντάξει, κάποτε το είχαμε ξανασυζητήσει νομίζω αυτό σε προηγούμενο επεισόδιο ή λέγαμε για τα... Για demos δεν νομίζω. Όχι, δεν λέγαμε για demos. Λέγαμε για το early access και ναι, που πληρώνουμε για τις early access. Μπράβο. Ναι, εντάξει, έχουν αλλάξει πολύ τα πράγματα και με τα demos και... Ίσως είναι πιο μεγάλο τέτοιο, πιο μεγάλο crunch. Αν το demo το βγάλει, μπορεί, ρε παιδί μου, η εταιρεία να ήθελε να δώσει ένα demo για το παιχνίδι που δεν θεωρεί ότι είναι 100% έτοιμο και playable. Ναι. Εδώ είναι η συλλεκτική του Shadows με τους 2 χαρακτήρες. Άραγε έρχεται Ελλάδα. Γιατί στην Ελλάδα δυσκολευόσουν λίγο ναι. το να φέρεις από την επίσημη σελίδα συλλεκτικές φιγούρες ή ναι, και εκδόσεις γενικά. Εδώ, ας πούμε, για τη συγκεκριμένη έκδοση το pre-order, το κουμπάκι σε στέλνει στο Game UK που είναι... Πάντως, επειδή το έψαξα, νομίζω πρέπει να βγαίνει γύρω στα 278 ευρώ, κάτι τέτοιο. Έτσι αν φαίνεται. Κάνεις την μετατροπή, ναι. Έτσι φαίνεται, ναι. Και λέει, σου δίνει μαζί και το παιχνίδι ή είναι μόνο η φιγούρα? Χωρίς κωδικό, λέει, ναι. Γιατί το έχουμε δει και now gets up to 3 days of early access. Έχουν και αυτό το benefit. Οπότε το 3 μέρες early access είναι ένα υπέρτατο ψέμα, γιατί το pool που θα παίξουν εν τέλει θα είναι μικρό και άμα έχει τεράστια bugs το παιχνίδι δεν θα το παίξουν καθόλου. Αυτή είναι αλήθεια. Και έχεις και bonus quest. Δηλαδή όχι μόνο θα παίξεις 3 ώρες νωρίτερα, μάλλον, εκτός άμα είναι το παιχνίδι πολύ. Γι' αυτό σου λέω, πρέπει να είσαι πολύ ψημένος για το συγκεκριμένο, να λες αυτό ήθελα, αυτό το περίμενα εδώ και καιρό, περίμενα το Assassin's Creed Shadows από τότε που το είχαν με την κωδική ονομασία Red, κάτι τέτοιο πρέπει να το είχαν, Codename Red. Από τότε με το που το άκουσα εγώ είχαν ποτέ ιαπωνικό στυλ, κινέζικο στυλ, πέρα από το, πώς το λέγανε, China κάτι? Ναι, μπράβο, πού το θυμήθηκες αυτό? Chronicles China. Αλλά το Chronicles ήταν για το PC κανονικά, ναι. Ρε, εσύ ξέρεις γιατί τον μπερδεύω. Τα Chronicles ήταν πάντως 3 από ό,τι βλέπω εδώ. Ναι, ήταν 3. Assassin's Creed Chronicles, σωστά. Τα οποία αυτά κυκλοφορήσανε PS Vita, ας πούμε, Xbox One, PS4 και Windows. Μπράβο, PS Vita. Αυτό σου λέω σε ποια κονσόλα. Γιατί... PS Vita, ναι. Πω, Παναγία μου και Χριστέ μου. Ξέρεις κάτι, προσπαθεί να επεκταθεί και σε διάφορες κουλτούρες. Οκ, δεκτό. Αν με ρωτάς εμένα, επειδή μου αρέσει, ξαναλέω, επειδή μου αρέσουν όλα αυτά τα ιαπωνικού στυλ, ninja, samurai και. Αυτό θέλω να μου επεκτείνεις λίγο. Εγώ είμαι μέσα σε αυτό για το συγκεκριμένο. Όπως και για το Mirage. Και μ' άρεσε το Mirage. Καλά, το gameplay για μένα έχανε από το Odyssey. Ναι. Δηλαδή αυτό ήταν RPG, δεν έπαιζε Assassin's Creed εκεί. Γιατί το είχα δοκιμάσει και αρκετά. Δεν ήταν Assassin's Creed. Για μένα τουλάχιστον, έτσι όπως το θυμάμαι, που είχαμε ξεκινήσει και από το 1, 2, Brotherhood, Revelations και πάει λέγοντας. Από το Origins ήταν που ξεκίνησε αυτή η μετάβαση. Λέει η εταιρεία, θα το πάμε σιγά σιγά. Θα το πλασάρουμε under κάτω από το χαλάκι. Κάτω από το χαλάκι. Το μεγάλο αρνητικό στη σειρά ήταν το copy-paste όσον αφορά το gameplay. Από ένα σημείο και μετά. Ναι. Και το οποίο copy-paste το φέρανε και σε άλλα IP. Δηλαδή η Ubisoft έχει αμαυρώσει την εικόνα της μόνη της, γιατί φαντάσου τώρα ότι Far Cry, Assassin's Creed και ένα ακόμα παιχνίδι που δεν θυμάμαι τώρα έχουν ακριβώς τα ίδια mechanics. Δηλαδή το Far Cry ίσως ή όχι. Ίσως, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Prince of Persia δεν έχει τόσο
Σκέψου τα δύο open world παιχνίδια, Assassin's Creed και Far Cry 6 ας πούμε, και το Assassin's Creed το Mirage ή το προηγούμενο βασικά καλύτερα, έχουν πάρα πολλά κοινά. Δηλαδή θα πας στο Outpost, θα κάνεις reveal το χάρτη, θα πας αντίστοιχα στο Vantage Point που έχει το Assassin's Creed, θα κάνεις reveal το χάρτη. Μιλάμε, αυτό το πράγμα και μόνο, η έλλειψη φαντασίας της Ubisoft με ξεπερνάει τα τελευταία χρόνια. Αυτό το ότι πηγαίνεις ας πούμε στο Vantage Point και κάνεις reveal το χάρτη υπάρχει και στα δύο παιχνίδια. Ναι, ο τρόπος που κάνεις progress είναι πάλι ο ίδιος. Δηλαδή, ξέρεις, θα μπορούσε να είναι λίγο διαφορετικό, ειδικά στο Far Cry που είναι έτσι πιο σύγχρονο, έχεις τρόπους γενικά να το κάνεις πιο ενδιαφέρον. Βέβαια, ξέρεις κάτι. Αυτό πάνε και παίζουν GTA 5 όλοι. Ναι, αλλά δεν χάνει κοινό όμως. Δεν χάνει το κοινό. Δεν το ξέρουμε αυτό. Ξέρεις τι, συμφωνώ για τον ίδιο λόγο που ξαναλέμε πάλι, ότι θέλανε οι περισσότεροι να γυρίσει τις ρίζες της, η Ubisoft με το Assassin's Creed. Οπότε έτσι θεωρώ ότι έχανε λίγο το κοινό. Ναι, έτσι το έχανε όντως και ευτυχώς όμως άκουσε το κοινό. Σε αντίθεση Φερρυπίν με άλλες εταιρείες, ας πούμε την EA, που βγάζουν κάθε χρόνο μία έκδοση του Need for Speed που είναι ένας πειραματισμός και κάτω στα σχόλια σε κάθε τρέιλερ, σε κάθε τέτοιο λένε κάντε remaster το Underground το 1, κάντε remaster το Underground το 2, κάντε το Underground το 3. Αυτό το Most Wanted ή το Most Wanted. Βγάζουν για χρόνια, βλέπεις ας πούμε τα comments να ζητάνε αυτό το πράγμα, αλλά η μεγάλη εταιρεία ας πούμε δεν έχει ακούσει το κοινό και νομίζω ότι αυτό συμβαίνει πλέον τώρα 13 χρόνια από το 2012 που βγήκε το remake του Need for Speed και λένε τι είναι αυτό το πράγμα. Οπότε, ναι, αλλά εντάξει, μετά λες δεν μπορείς να τους έχεις όλους ικανοποιημένους, δηλαδή δεν μπορεί να βασιστεί εξ ολοκλήρου στο κοινό, το τι θέλει το κοινό, γιατί καληνύχτα δεν θα τους πιάσει όλους σε καμία περίπτωση, αλλά εφόσον ξέρει, που το ξέρουμε και εμείς, ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό ξέρουμε τι θέλει, ξέρουμε ποια παιχνίδια άρεσαν περισσότερο, ποια έκαναν τον μπαμ, μήπως να έκανε κάποιες κινήσεις εκεί προς τα εκεί, έστω εντάξει, εκείνη ξέρει καλύτερα σαν εταιρεία, ξέρει να το χειρίζεται καλύτερα ας πούμε, οπότε εκεί, ναι. Σε αυτό το... πέφτει πάλι το κομμάτι των αυτών που έχουν τα χρήματα και μπορούν να κανονίσουν τις κινήσεις μιας εταιρείας. Γιατί ναι μεν η Ubisoft, τα στελέχη που είναι τα creative στελέχη, οι δημιουργικοί άνθρωποι μέσα στην εταιρεία μπορεί να έχουν το όραμα να κάνουν κάτι τέτοιο, αλλά δεν θα τους δώσουν, θα κοπεί χρηματοδότηση σαν να λέμε αν το κάνουν από τους από πάνω τους, γιατί βγάζουμε περισσότερα χρήματα από microtransactions στο Origins αυτή τη στιγμή από ότι πούλησε το Mirage σε ολόκληρη την καριέρα του. Όχι, εγώ δεν έχω να πω κάτι άλλο πάνω στο Assassin's Creed, μόνο το ότι κυκλοφορεί 15/11, είναι χωρίς gameplay trailer, ζητάνε την προπαραγγελία του παιχνιδιού μέσα. Αυτό μου έκανε αρνητική άποψη εμένα, εντύπωση, συγγνώμη. Ναι, η Collector's Edition, πώς το λένε, εστιάζει σε ένα πολύ συγκεκριμένο κοινό που θα παίξει το παιχνίδι και πάντα θα έπαιζε οποιοδήποτε Assassin's Creed οπουδήποτε και να έβγαινε, οπότε για εμένα αυτούς τους ανθρώπους δεν τους λαμβάνω υπόψη σαν επιτυχία ή μη επιτυχία, γιατί 200 Collector's Edition θα πουλήσουν, 500, 1000, αυτοί δεν αντικατοπτρίζουν πραγματικά αν πέτυχε το παιχνίδι ή όχι. Παρ' όλα αυτά δίνει τη φιγούρα, δίνει το χάρτη, δίνει ένα collector's artbook, βλέπω εδώ πέρα. Ναι. Ένα wall scroll αφίσα, δύο αφίσες κιόλας για να τις βάλεις όπως θέλεις. Life sized, το τσούμπα δεν ξέρω τι είναι, κάτι για τη ζώνη, shuriken, πράγματα τέτοια περίεργα. Το steel case που θα το έχεις στη βιβλιοθήκη σου. Και digital content. Και εκεί. Εντάξει. Είναι ωραία πράγματα. Είναι ok. Για όλα αυτά τα καλούδια που έχει μέσα, η τιμή των 278 θα πω ότι είναι, δεν θα τη θεωρήσω πολύ ακριβή, γιατί έχουμε δει συλλεκτικές πολύ πιο ακριβές από αυτήν. Οπότε, εντάξει, όχι ότι σε κάθε περίπτωση είναι πολλά τα λεφτά, αλλά για κάποιον συλλέκτη είναι ok, θεωρώ, έτσι. Και αυτό που είπες και εσύ δεν αποσκοπεί, ξέρεις, στο μεγαλύτερο ποσοστό του αγοραστικού κοινού, αυτές οι εκδόσεις συλλεκτικές. Και όσοι είναι να την πάρουν οι
πιο φαν του franchise, ναι, εντάξει, εκεί και οι Select θα το κυνηγήσουν σίγουρα. Ωραία, αυτά με το Assassin's Creed. Μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι το επερχόμενο ROG Ally X από την Asus. Πάμε τώρα, το γυρνάμε λίγο σε tech. Το γυρνάμε λίγο σε tech, αλλά πάλι σχετικό με gaming. Δηλαδή, Βεβαίως. αν όλα αυτά τα πράγματα που είπαμε την τελευταία 1 ώρα και 20 λεπτά σχεδόν, θέλουμε να τα εφαρμόσουμε και να τα δούμε πώς λειτουργούν στην πράξη, ρε παιδί μου, η Asus θα ετοιμάσει την επόμενη έκδοση του ROG Ally. Το ROG Ally είναι μια κονσόλα που κυκλοφόρησε στις 20-21 Ιουνίου του 2023. Πρόκειται για μια φορητή κονσόλα η οποία βασίζεται σε μια πλατφόρμα με SoC της AMD, έχει αρκετά καλό hardware, όμορφη OLED οθόνη, όλα κυλούν ωραία, όλα είναι όμορφα και θέλει απλά να βελτιώσει την κονσόλα της λέγοντας την απλά X, όχι 2 ξέρω εγώ ή 3, που ακόμα δεν το γνωρίζουμε, αλλά επειδή το βίντεο ανέφερε ότι θα λέγεται ROG Ally X, το αφήνουν φλου ότι θα λέγεται έτσι η επόμενη έκδοση. Ναι. Η έκδοση αυτή θα έχει, γράψαμε και στο άρθρο, το οποίο βασίστηκε στο reveal κατά μία έννοια που έκανε η Asus στο YouTube και μας έδειξε μερικά πράγματα για την κονσόλα, το νέο interface, όπως και αλλαγές στο hardware. Να σου πω ότι έγινε την περασμένη εβδομάδα και το σκηνικό με Gamers Nexus και ναι. το ROG Ally και το χαλασμένο, ας πούμε, joystick που είχε ένας φίλος του Gamers Nexus και το support, ας πούμε, της Asus ήταν πάρα πολύ απογοητευτικό όσον αφορά το τι χρειαζόταν αλλαγή, το τι εν τέλει τους είπε το Asus RMA ότι χρειαζόταν αλλαγή, τους πίεσε να αλλάξουν πράγματα και μέχρι την οθόνη, επειδή υπήρχε μια αμυχή επάνω στο casing της οθόνης, και ενώ η επιστροφή έγινε για το SD card slot Fairpin και για το joystick, να αλλάχθουν τα joystick που τα κάλυπτε η εγγύηση κανονικά. Ακριβώς. Τα πράγματα λοιπόν που αλλάζουν στην νεότερη κονσόλα είναι μέχρι στιγμής αναφέρονται υψηλότερες συχνότητες, μεγαλύτερη μπαταρία που σημαίνει και μεγαλύτερη αυτονομία. Από εκεί και έπειτα interface, θύρες ενδεχομένως να υπάρξουν διαφορές, αλλαγές, ίσως περισσότερες θύρες ή ίσως ας πούμε 2 USB-C ή κάποια παραπάνω ταχύτητα στις USB, ίσως είναι USB 4 based, αυτό ακόμα δεν το γνωρίζουμε. Αλλαγές στο interface οι οποίες είναι μικρές, να ξέρετε ότι το ROG Ally τρέχει Windows 11, οπότε έχει Windows σαν λειτουργικό και έχει και το interface της Asus από πάνω για να γίνει πιο πιασάρικο, πιο gaming, ναι. Και από εκεί μπορείς να ελέγξεις και πολλά πράγματα όπως τον ανεμιστήρα και. Αυτό που έγινε γνωστό πάλι είναι γνωστό για καιρό, όπως ας πούμε το ότι το SD card slot καίγεται σε ανύποπτο χρόνο. Και πολλοί δηλαδή άνθρωποι φτιάξανε Reddit posts σχεδόν 1 μήνα μετά την κυκλοφορία του και παραπονέθηκαν ότι έβαλα μία φορά την SD να μεταφέρω κάποια αρχεία, την έβγαλα, έπαιξα και έκτοτε δεν ξαναλειτουργήσε ποτέ. Ακριβώς. Ωραία πράγματα. Πολύ γρήγορο, πολύ σύντομο αυτό, δηλαδή ναι, μετά το λανσάρισμα περίπου σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα, ειδικά για τις SD cards, αλλά ναι. Ναι, και έγινε λοιπόν και ήρθε μια ακόμα είδηση σε σχέση με το ROG Ally στην επιφάνεια και αφορά τα προβλήματα που έχει η κονσόλα, τα οποία τα γνωρίζαμε και ευελπιστούσαμε μέχρι τώρα, ας πούμε, να τα διορθώσει στην επόμενη. Και όπως φαίνεται, όλες αυτές οι μικροβελτιώσεις και οι μικροδιαφορές που θα έχει σε σχέση με την πρώτη κονσόλα, όπως μας το έδειξε στο βιντεάκι αυτό του reveal, είναι όλα τα πράγματα που χαλάνε πολύ συχνά στο ROG Ally. Δηλαδή, τόσο τα joystick που παρατηρείται drift πολύ γρήγορα, θα υπάρξει αλλαγή και σε αυτό. Η μπαταρία που λένε ότι και αυτή αντιμετωπίζει προβλήματα, όχι τόσο υπερθέρμανσης, αλλά και η αυτονομία, αλλά και η ποιότητα της μπαταρίας. Ίσως θα αλλάξουν τον supplier στη μπαταρία και μικρές ακόμα μικροβελτιώσεις, οι οποίες όμως αποτελούσαν σοβαρά προβλήματα για κάποιους και λέγεται ότι το RMA rate των ROG Ally είναι σχετικά μεγάλο.
Οπότε και όταν θέλετε να πάρετε μεταχειρισμένο ROG Ally, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να δείτε είναι μέσω του Asus του dashboard που έχει το σχετικό tester για τα joystick, να ελέγξετε τα joystick για drift, να ελέγξετε την SD card ότι λειτουργεί και ότι οι επιδόσεις του είναι όπως θα έπρεπε να είναι, να μην υπάρχει throttling, να μην υπάρχει μπαταρία που πέφτει πάρα πολύ γρήγορα και χρειάζεται να είναι συνέχεια στο ρεύμα. Οπότε αυτά είναι οι χοντρικές αλλαγές που θα υπάρξουν στο ROG Ally X. 2 Ιουνίου θα γίνει η επίσημη ανακοίνωση, αποκάλυψη και στην Computex 2024 και όπως είπαμε εκεί θα βρίσκονται και άλλες μεγάλες εταιρείες του χώρου όπως AMD, Intel, Nvidia. Ίσως δεν θυμάμαι αν και οι τρεις τους, σίγουρα η Nvidia και η AMD, αν δεν ξέρω αν και η Intel θα έχει και το δικό της keynote που θα ανακοινώσει πράγματα, αλλά οι δύο μεγάλες AMD και Nvidia θα έχουν σίγουρα keynotes που θα μιλήσουν για διάφορα καινούργια πράγματα, ενδεχομένως στην καινούρια πλατφόρμα της AMD του Ryzen 9000 που είπαμε νωρίτερα στο προηγούμενο podcast, είτε η Nvidia αντίστοιχα να μας δείξει κάποια περισσότερα για τις Blackwell GPU. Περιμένουμε και αυτές τις κάρτες να κάνουν δυναμικά, να μας δείξουν περισσότερα ας πούμε για αυτές τις κάρτες και το τι κάνουν στο gaming κομμάτι. Όλα περιλαμβάνουν AI στις μέρες μας, οπότε ναι. Για το Ally δεν υπάρχει κάτι τέτοιο ακόμα. Αλλά το Ally, αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω, τη γνώμη σου, θα μπορούσε η Asus να μην βγάλει καινούριο μοντέλο και να δώσει την προσοχή της, τέλος πάντων, να επιστήσει την προσοχή της στο να διορθώσει αυτά τα προβλήματα? Ναι, δηλαδή, συμφωνείς εσύ με ένα καινούριο μοντέλο? Δηλαδή, χρειάζεται? Αυτό κάνει στην ουσία η Asus. Διορθώνει το παλιό μοντέλο και χρησιμοποιεί τις διορθώσεις που θα έπρεπε να τις βάλει ήσυχα, δηλαδή να συνεχίσει για άλλον ένα χρόνο την κυκλοφορία του ROG Ally, βελτιώνοντας ή κάνοντας και ανάκληση κάποια μοντέλα που σίγουρα είχαν θέμα με την SD card και. Ναι. Αντί να κάνει αυτό και να μην είναι τόσο ηχηρό στα media, χρησιμοποιεί την καινούργια έκδοση, για εμένα όπως το βλέπω, ότι χρησιμοποιεί το ROG Ally X σαν marketing περιεχόμενο για να παραμείνει σχετική και στην επιφάνεια και να δειχθεί στα media, να εμφανιστεί ξανά στα media, μόνο που αυτή τη φορά θα χρησιμοποιήσει τα προβλήματα υπέρ της. Δηλαδή, ξέρετε τι, έχει μεγαλύτερη μπαταρία, αλλά δεν λέμε ότι ούτε επιβεβαιώνουμε ούτε παραδεχόμαστε ότι η μπαταρία που προϋπήρχε στο ROG Ally είχε κάποιο πρόβλημα ή το SD card slot, το οποίο το γνωρίζει γιατί υπάρχουν πολλές περιπτώσεις, ειδικά με το SD card slot, ότι υπήρχε θέμα. Και πιστεύω ότι το χρησιμοποιεί πιο πολύ για marketing λόγους. Ναι. Και κάνει αυτό που λες, το κάνει, βελτιώνει την παλιά έκδοση, απλά κατά μία έννοια σε βάρος του απλού των καταναλωτών, γιατί σίγουρα δεν θα ρίξει την τιμή, θα την κρατήσει η ίδια για έναν ακόμα χρόνο, οπότε έχει πολλά benefits, έχει πολλά πλεονεκτήματα αυτό το πράγμα και κάνει reset το release date με μια νέα κονσόλα και προσπαθεί και διατηρεί την τιμή ίδια. Οπότε δεν αποκλείεται, ξέρεις, να δούμε το 699 ή 799 στη χώρα μας, το ROG Ally X, ίσως και παραπάνω, γιατί θα είναι η καινούρια κονσόλα. Ναι, επίσης εντάξει, τώρα προσπαθεί και να χτυπήσει και κονσόλες της ίδιας κατηγορίας, παρόμοιες τέλος πάντων, που είναι και το Legion της Lenovo, το Legion Go, που η διαφορά, ας πούμε, και το έχεις γράψει και στο άρθρο για το Ally X, την Computex, ότι οι μνήμες είναι τα 7500, που είναι ένας αρκετά μεγαλύτερος αριθμός από το ήδη υπάρχον ROG Ally. Που το Legion Go νομίζω το Ally είναι στα 6400 και το Legion Go νομίζω πρέπει να είναι και πρώτο όσον αφορά τις επιδόσεις, τα spec. Ναι, αλλού πρώτο, αλλού λίγο παρακάτω, ανάλογα. Αλλά σίγουρα η μνήμη, σίγουρα η μνήμη παίζει ρόλο, ειδικά σε ένα SoC που είναι η μόνη μνήμη που έχει και για την GPU και για RAM. Οπότε το να έχεις τόσο ξεχυλωμένη μνήμη και μεγαλύτερο transfer rate σίγουρα θα βοηθήσει και τις τελικές επιδόσεις. Οπότε το Legion είναι αρκετά πώς το λένε,
κονσόλα που υποεκτιμημένη, δεν την έχουν εκτιμήσει αρκετά, ούτε τα μέσα, ούτε έχει κάνει τεράστιο hit, ας πούμε, στον κόσμο. Αλλά παραμένει μια από τις πολύ δυνατές κονσόλες και η τιμή της είναι, δηλαδή σε πολλές περιπτώσεις στην Ελλάδα ή στο επίσημο το store της Lenovo είναι πολύ ανταγωνιστική τιμή σε σχέση με το Asus. Και δεν θεωρώ ότι υστερεί κάπου, δηλαδή και εκείνο είναι το ίδιο. Πολύ δυνατό. Πάντως, όσον αφορά και την μπαταρία, ήθελα να σου πω, που ανέφερες ότι οι χρήστες αναφέρανε προβλήματα και με την μπαταρία, κατανάλωση κυρίως. Ναι. Θεωρώ από τη μία ότι εφόσον έχει τόσο δυνατό hardware μέσα, δεν φαντάζομαι ότι είναι πολύ εύκολο η μπαταρία σου να κρατάει το ίδιο με το να ήταν λίγο πιο low spec, mid-range spec τα χαρακτηριστικά. Οπότε, εντάξει, το να αυξήσουν την μπαταρία στο επόμενο μοντέλο, σίγουρα βοηθάει, ναι. Αλλά ναι. Ιδίως όταν κρατάει μόνο μία ώρα ή μία μισή ώρα. Ναι, εντάξει. Εδώ μιλάμε... Έχει πολύ, πολύ δυνατά spec. Ναι. Για να κρατήσει παραπάνω η μπαταρία. Τώρα, εντάξει, θεωρώ ότι ρυθμίζεται αυτό όσον αφορά πάλι το optimization που θα κάνουν μέσα στο hardware, έτσι όπως θα το σχεδιάσουν. Ναι. Εντάξει, παίζει ρόλο. Αλλά είναι σίγουρα, κάτι το οποίο... μπορείς να μην το χρησιμοποιήσεις το μεγάλο state που είναι το performance και να κερδίσεις λίγη από την μπαταρία, ανάλογα. Αυτό ισχύει. Το άσχημο θα ήταν αν είχαν αναφέρει προβλήματα τύπου με θερμοκρασία, ξέρεις, σκάγανε. Ναι, εκεί πια θα είχαμε όντως πρόβλημα. Δεν θα μπορούσε στο αεροπλάνο να το πάθει. Γιατί η κάμερα με το AI. Καλά, ναι. AI, παιδιά. Πού θες να πάμε, σε ποιο θέμα θες να αγγίξουμε? Ωραία, τώρα μπορούμε να αγγίξουμε, να πάμε στην Apple. Πάμε στην Apple. Η Apple έχει έρθει στο προσκήνιο για τους πιο λάθος λόγους, ξέρω εγώ, το τελευταίο διάστημα. Μία είναι η crash διαφήμιση. Διαφήμιση με την πρέσα που διαλύει πράγματα. Πολλοί είπαν ότι φωνάξανε, είπαν ότι εντάξει, καταστρέφεται πράγματα του δημιουργικού κόσμου. Η Ιαπωνία και η Κίνα ήταν η πιο ηχηρή αντίδραση που είχαμε σε διαφήμιση της Apple. Υπήρχαν βέβαια και ηθοποιοί, ο Hugh Grant, ας πούμε, έκανε comment λέγοντας ότι και αυτό αμαυρώνει, ας πούμε, την εικόνα του. Πράγματα πολιτισμού αυτά που καταστρέφονται και δεν θα έπρεπε να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω η γνώμη σου ποια είναι για αυτό το κομμάτι, ή δεν μας ενδιαφέρει σχεδόν καθόλου, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε απλά και ήταν μια διαφήμιση και εν τέλει τι έκανε, πέτυχε, δεν πέτυχε? Κοίτα, πέτυχε διαφήμιση γιατί, ναι, η δυσφήμιση δεν λέμε είναι και διαφήμιση. Μπράβο, ναι. Οπότε έχουμε και αρνητική διαφήμιση είναι... Οπότε ναι, πέτυχε. Απ' την άλλη τώρα... Τελευταία φορά που το κοίταξα είχε 2,5 εκατομμύρια προβολές. Να δούμε σήμερα. Σήμερα έχει 2,6. Και ουσιαστικά προσπαθεί να μας δείξει ότι κοιτάξτε πόσο λεπτό είναι το καινούριο iPad Pro μας. Έτσι, ναι. Ξέρεις κάτι, υπάρχουν ανά τα χρόνια έχουμε δει πολύ περίεργες διαφημίσεις για προϊόντα. Ναι. Και δεν ξέρεις, νιώθεις λίγο περίεργα γιατί δεν ξέρεις εν τέλει αυτό πέτυχε αυτή η διαφήμιση ή δεν πέτυχε. Ναι. Για τον κάθε χρήστη είναι διαφορετικό σίγουρα, εντάξει, αλλά το συναίσθημα... Είδα κάτι τώρα, το αποτέλεσμα ήταν αυτό και το καινούριο iPad Pro, ναι, αλλά γιατί να χρησιμοποιήσετε αυτού του είδους τη διαφήμιση, γιατί κάνουμε crash όλα αυτά τα πράγματα. Ναι. Εντάξει, δεν σχολιάζω το γεγονός ότι βγήκαν και όλοι και έρχεσαν και λέγανε αυτό, δηλαδή, αυτό είναι, για μένα όντως δεν χρειαζόταν, ρε παιδί μου, ναι. Τι πάτε και ασχολείστε, ας πούμε, εντάξει. Και δεν είναι και η πρώτη φορά, αλλά... Δεν είναι η πρώτη φορά, ισχύει. Δηλαδή, άμα δεις διαφημίσεις της Asus παλιές ή της MSI που έβγαιναν με μπικίνι κοπέλες και δείχνανε λάπτοπ, Asus Rock που έβγαιναν πάλι με μπικίνι για να εξηγήσουν τα specs του λάπτοπ ή του λάπτοπ, ξέρω εγώ. Ναι, να εξηγήσουν τα specs και ήταν ένα gaming box τότε της Asus Rock, το οποίο το παρουσίαζε μια κοπέλα η οποία φορούσε μπικίνι μέσα στο στούντιο και έδειχνε από κάθε πλευρά το κουτί, έδειχνε από κάθε πλευρά το σύστημα.
Αυτή ήταν η παρουσίαση του gaming desktop. Δεν ήξερες καν τι είχες δει. Δεν ήξερες καν ότι υπήρχε desktop εκεί πέρα. Τι είδατε τώρα εκεί? Τι είδατε εκεί τώρα? Τίποτα, μηδέν. Η προηγούμενη διαφήμιση του iPad, μία από τις προηγούμενες τέλος πάντων, ήταν ένα κοριτσάκι, ένα παιδάκι, το οποίο είχε το iPad και το χρησιμοποιούσε σε κάθε στιγμή της ημέρας του. Δηλαδή το είχε όταν έτρωγε, ζωγράφιζε ή έκανε πράγματα. Στο σχολείο έκανε μάθημα. Στην καφετέρια έγραφε σημειώσεις και έπινε τον καφέ, ξέρω εγώ. Οπότε έβλεπες ότι είναι μια all-day device που όχι θα αντικαταστήσει το κινητό, αλλά θα είναι ένα extension, μια προέκταση. Ναι. Τώρα αυτή ήταν πολύ πιο extreme και μια μπουνιά στην κοινωνία, σαν να λέμε. Δεν πετύχαμε με αυτό το βίντεο και λυπούμεθα. Αυτό. Το λυπούμεθα ήθελα να το αφήσω έτσι όπως το είδα. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Αλλά αυτό τα corporate stuff τώρα είναι αυτά. Απαντήσεις. Ναι. Μα ξέρεις τι, είπανε συγγνώμη και το βίντεο έμεινε. Αυτή ήταν η σωστή αντιμετώπιση. Μπράβο. Σε άλλα σημαντικά της Apple όμως. Εννοείται ότι δεν σταματάμε με την Apple και έχουμε ένα πολύ σημαντικό θέμα ακόμα. Η τελευταία έκδοση του iOS 17.5, βλέπουμε εδώ το άρθρο του Verge, επανεμφανίζει φωτογραφίες που δεν θα έπρεπε να επανεμφανίζονται στο Photos. Και περισσότερες φωτογραφίες είναι τόσο παλιές που ακόμα και να το έχεις μεταπουλήσει το τηλέφωνο, ο επόμενος κάτοχος μπορεί και να το εμφανιστούν στη δικιά του gallery. Αυτό είναι λίγο alarming για όσους έχουν πουλήσει iPhone παλιότερα και είχαν μέσα προσωπικό περιεχόμενο. Πολύ καλύτερα προσωπικό περιεχόμενο ή not safe for work περιεχόμενο. Είναι λίγο πρόβλημα, γιατί έχεις μια έκδοση η οποία μάλιστα δεν ήταν, δεν έχουν εντύπωση ότι είναι το full update που βγήκε σε όλους, γιατί οι περισσότεροι που το ανέφεραν και το διάβασα και στο Reddit και γενικότερα ήταν απλοί άνθρωποι που απλά τους εμφανίστηκε το update, κάναν το update και είδαν φωτογραφίες και μελιτζάνες από ξένους ανθρώπους. Ξέρεις ποιο είναι και το ανησυχητικό? Ότι γράφει, όπως βλέπεις εκεί και στο Verge, ναι. Τα δεδομένα, τα computer data τέλος πάντων, is never actually deleted. Μπράβο, αυτό ήθελα να επεκταθούμε, ναι. Μπράβο, δεν είναι λίγο... Εννοείται ότι βγάζει νόημα, αλλά προφανώς και δεν το ξέρει ο κόσμος έτσι. Ναι. Τα δεδομένα γενικά δεν διαγράφονται, αρκεί να γραφτεί κάτι από πάνω τους. Ακριβώς, αυτό για είναι να το βασικό. Τελείως το συγκεκριμένο δεδομένο. Ναι, το βασικό μειονέκτημα των NAND flash σε σχέση με τους πιο παραδοσιακούς μηχανικούς σκληρούς δίσκους που είχαν μαγνητικό μέσο εγγραφής. Ο τρόπος λοιπόν αυτό είναι ακριβώς αυτό που λες, ότι στις NAND flash γράφεις σηριακά δεδομένα, δηλαδή είναι ας πούμε το 0 εδώ και το 100% του δίσκου, γράφεις, μπορεί να φτάσει στο 50% και να κάνεις reset. Ναι. Τη συσκευή. Τα σβήνεις όλα, αλλά συνεχίζεις και γράφεις έτσι. Ακριβώς. Οπότε τα υπόλοιπα. Τα πράγματα που ήταν πίσω είναι marked as flag. Υπάρχει ο διαθέσιμος χώρος στο file system, δηλαδή και στο λειτουργικό, αλλά τα δεδομένα ή μέρος των δεδομένων υπάρχουν και βρίσκονται εκεί πέρα. Οι φωτογραφίες, επειδή συνήθως δεν είναι και τόσο μεγάλες σε μέγεθος, είναι πολύ πιθανό στα μικρά ας πούμε sectors που υπάρχουν στις αρχές, τα οποία έχουν γίνει flagged σαν deleted, αλλά δεν έχουν περάσει ξανά δεδομένα από πάνω τους, θα παραμένουν και θα διαβάζονται, θα είναι προσπελάσιμα, ειδικά όταν κάνεις ένα κακό update όπως το iOS 17.5 που τις επανέφερε στην ουσία. Οπότε ακόμα και ένα απλό delete και από το trash can, ας πούμε, και από τον κάδο ανακύκλωσης, στην ουσία δεν σβήνει τελείως τα δεδομένα, και αυτό που θα πρέπει να κάνεις στους NAND-based SSDs αντίστοιχης τεχνολογίας, υπάρχει και στα κινητά μας και στο iPhone, είναι να κάνεις secure arrays, να γεμίσεις με μηδενικά για να είναι πιο... τουλάχιστον να θεωρήσεις ότι έχεις μια μεγαλύτερη ασφάλεια ότι δεν θα βρει τα δεδομένα σου. Η αλήθεια είναι ότι επειδή και πάλι μπορεί να υπάρχει τρόπος να εμφανιστούν τα δεδομένα σου στον SSD, ο καλύτερος τρόπος, άμα ειδικά χαλάσει ή οτιδήποτε, αντί να το πετάξεις, είναι να το καταστρέψεις. Να καταστρέψεις την NAND flash για να μην μπορεί να γίνει. Ειδικά όταν είχες στον SSD αυτόν Windows με σημαντικά έγγραφα μέσα, bank accounts και σήμερα
Όλα αυτά τον σπάς με ένα σφυρί, ρε παιδί μου, και τον ανακυκλώνεις. Ωραίο. Ναι, ξέρεις τι, είναι περίεργο, φαντάζομαι ότι όποιος έχει το iPhone του σπίτι του και του εμφανίστηκαν πολλές φωτογραφίες, εντάξει. Αλλά σκέψου τώρα εγώ που έχω, ας πούμε, πάρει ένα μεταχειρισμένο iPhone και το έχω σπίτι μου και κάνω το 17,5, είμαι ένας φιλήσυχος άνθρωπος, δηλαδή δεν ζητάω πολλά από τη ζωή, είμαι λακωνικός, πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ μια φορά, λέει, το Σαββατοκύριακο, τρώω απλά, δεν βγάζω πολλές φωτογραφίες με το κινητό μου και ξαφνικά γεμίζω με μελιτζάνες στο Photos. Κάνε όλες. Ναι. Θα παρεξενευτώ σίγουρα, θα νομίζω ότι έχω πάρει λάθος τηλέφωνο, ότι δανείστηκα λάθος τηλέφωνο. Με έχουν χακάρει, ναι, η δεύτερη τέτοια. Μετά θα πω ότι ήμουνα υπό την επίρρεια, οπότε όλα αυτά τα έκανα μέσα σε ένα βράδυ. Μετά θα καταλάβω ότι δεν είμαι εγώ αυτός σε αυτή τη φωτογραφία και θα ηρεμήσω. Είναι λίγο, είναι αστείο λίγο, αλλά είναι και λίγο σοβαρό, θα λέγαμε. Τώρα δεν ξέρω τι κινήσεις έχει κάνει η Apple για να το πάρει πίσω αυτό. Ξέρεις, η Apple μετά σκέφτονται μήπως κρατάει όντως κάποια δεδομένα μας. Η Apple, τι έγινε παιδιά, τι έγινε, κράζεται Google. Μπράβο. Κράζεται Google. Έχει μεν διαφορά αυτό με το iCloud και τα iCloud hacks που έχουν γίνει ανά καιρούς, γιατί αυτά έχουν πρόσβαση στο iCloud στις ήδη synced φωτογραφίες, συγχρονισμένες φωτογραφίες που έχουν γίνει upload στο σύννεφο, σαν να λέμε. Ενώ αυτές αφορούν κυρίως αυτές που ήταν τοπικά αποθηκευμένες στο τηλέφωνο και επανεμφανίστηκαν στο gallery. Κάτι θα βγει Μέχρι στιγμής πάντως δεν έχουμε κάποια απάντηση από την Apple, σωστά, ή λέω λάθος. Και εγώ αυτό πιστεύω, ότι δεν έχουμε δει κάτι. Και πάμε και στο τελευταίο άρθρο για την Apple, να κλείσουμε έτσι την τριλογία. Η τριλογία της Apple, βεβαίως. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ καλή εποχή. Καλύτερο. Ναι. Ζούμε καταπληκτικές καταστάσεις. Η Apple θα μας αφήσει, αλλά δύσκολα, να επισκευάσουμε τα iPhone μας και το Right to Repair φαίνεται να κάνουν πολύ καλά τη δουλειά τους. Ευτυχώς ζούμε στην Ευρώπη με την έννοια του ότι οι κανονισμοί, ας πούμε, και το κυνήγι που κάνει η Ευρώπη σε εταιρείες όπως η Google και η Apple φέρνουν αποτελέσματα σαν αυτό. Μέχρι πρότινος, για να αλλάξεις μια οθόνη, οτιδήποτε πάνω στο iPhone σου, θα έπρεπε να το κάνεις pair. Όχι οτιδήποτε, αλλά πάρα πολλά πράγματα, όπως, ας πούμε, η οθόνη η οποία πήγαινε παρέα με το fingerprint. Αυτή θα έπρεπε να γίνει pair με τη μητρική και πολλά άλλα εξαρτήματα του iPhone θα έπρεπε να γίνουν pair για να πρώτου λειτουργήσουν 100%. Αλλιώς σου έβγαζε ένα μήνυμα μέσα στο λειτουργικό ότι είτε δεν είναι αυθεντικό, είτε δεν είναι paired, είτε δεν δουλεύει καν το Face ID, για παράδειγμα. Face ID και Touch ID ήταν ίσως το πιο δύσκολο πράγμα να τρέξει σωστά στα iPhone, και πλέον λέει ότι από το φθινόπωρο σε επιλεγμένα iPhone θα μπορεί οποιοσδήποτε να τα αλλάζει και θα βγαίνει ένα μήνυμα ότι να τα αλλάζει χωρίς να γίνει pair, κατά ανάγκη. Εμφανίζεται ένα μήνυμα το οποίο θα περιγράφει λίγο ότι ξέρεις τι, έχεις βάλει ένα ή aftermarket ή ότι αυτό είναι καινούριο το part, και θα σε αφήνει εσένα να έχεις εσύ την προσωπική σου ευθύνη για τα δεδομένα σου και όχι η Apple πέρα από αυτό. Μετά από αυτό μάλλον. Οπότε σκέψου όμως ότι πολλά iPhone, δηλαδή και το iPhone το 11, το 12 που μπορεί να παλιώνουν σιγά σιγά, αλλά εξακολουθούν και είναι τηλέφωνα τα οποία είναι πολύ καλά και ισχυρά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι όταν έχεις φτάσει την κάμερά σου σε ένα επίπεδο όπως, ας πούμε, θεωρούμε του Apple, τον iPhone, ότι είναι αρκετά καλή η κάμερα, αλλά και του 12 είναι καλή η κάμερα και του 13 είναι καλή η κάμερα. Αν όμως εσύ δεν θες να πας στο 15 και θες να πάρεις ή να φτιάξεις το παλιό σου τηλέφωνο, που το οποίο έχει αμυχές οτιδήποτε, θα είναι πιο εύκολο και καλύτερο να το φτιάξεις παρά να δώσεις τα 1.000-1.500 ευρώ να πάρεις μια μεγάλη έκδοση. Είναι καλή κίνηση. Είναι καλή κίνηση, δυστυχώς έρχεται μετά από πίεση και δεν έρχεται μόνη της. Δηλαδή δεν είπε η Apple μόνη της να το κάνει αυτό. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι καλό. Θέλουμε να μάθουμε ποια είναι τα επιλεγμένα iPhone που αναφέρει, γιατί προφανώς δεν ξέρεις. Η Apple είναι πάντα πολύ έτσι συγκρατημένη με τις δηλώσεις της. Λέει επιλεγμένα iPhone, το αφήνει και θα μάθουμε ποια θα είναι αυτά. Σίγουρα τα πολυπουλημένα και τα φτηνά, όπως φερειπίν το SE του 2020, το μικρό iPhone, το iPhone 12,
Αυτά περιμένουμε να είναι. Ναι. Όπως επίσης υπάρχει και το iPhone Parts και Service History στο αυτό μέσα, το οποίο θα μπορεί να αναγνωρίσει τα ανταλλακτικά του iPhone που έχεις βάλει πάνω και να καταλάβει από πού προήλθε αυτό το εξάρτημα. Αν έχεις αλλάξει μπαταρία, θα σου πει και για την μπαταρία, θα σου ζητήσει κάποια πράγματα, θα σου εμφανίσει μάλλον κάποια πράγματα, να τα γνωρίζεις, όπως το health και όλα αυτά. Σε άλλες περιπτώσεις έβγαζε, ας πούμε, ότι αυτό το εξάρτημα δεν είναι αυθεντικό. Και απλά πατούσες OK. Θα δείξει πώς θα το ξεπεράσουν, και αν το ξεπεράσουν αυτό το ότι θα μπορώ να βάλω μια OEM οθόνη η οποία θα είναι family σε επιδόσεις, ανάλυση και το σημαντικότερο φωτεινότητα με το original, και αν θα μπορούμε να κάνουμε, αν επιτέλους θα μπορούμε να φτιάξουμε τα iPhone πιο γρήγορα, πιο εύκολα μάλλον, και χωρίς κοστοβόρα pairings που τα έχουν λίγοι και δεν μπορούμε να έχουμε εύκολη πρόσβαση σε αυτά. Πάμε να προχωρήσουμε τώρα και στο τελευταίο μας άρθρο για το επεισόδιο. Τόσο AI είχαμε μέσα σε ένα επεισόδιο, να μην έχουμε και λίγο ακόμα. Και βέβαια δεν χορταίνεται με τίποτα. Οπότε είχαμε το Google Keynote, στο οποίο εμφανίστηκαν διάφορα πράγματα. Ένα από αυτά ήταν και το Project Astra, που είναι ένα AI Agent Prototype. Τώρα είναι κάτι που ξέρετε. Ναι, δεν το θέλατε, ξέρετε μάλλον ότι. Αχ, πώς είναι η φράση. Είναι κάτι που ξέρετε ότι δεν θέλατε ή ξέρετε. Αλλά ότι το χρειάζεστε. Ναι, ξέρετε ότι δεν το χρειάζεστε, αλλά το θέλετε. Κάπως έτσι πάει, τέλος πάντων. Μια βλάκη. Καλά. Λοιπόν, πρόκειται για AI το οποίο θα βρίσκεται τοπικά στο κινητό. Θα χρησιμοποιεί σίγουρα τα services της Google στο παρασκήνιο. Εννοείται. Προφανώς, όπως τα πάντα χρησιμοποιούν services από κάτι, το οποίο θα είναι ένας assistant. Το κινητό σου θα είναι πραγματικός assistant αυτή τη φορά, όχι το Google Assistant που του λες να έχω ανάψει το νερό μου, τον θερμοσύφωνα, ξέρω εγώ, θύμισέ μου να κλείσω το φούρνο ή θύμισέ μου να κλείσω το μάτι και δεν θυμάται τίποτα και σου λέει ότι δεν το βρήκα αυτό στο Google η απάντησή του. Ξέρεις, αυτό θα είναι συνέχεια ενεργό στη συσκευή. Έτσι, τονίστε, να το κρατήσετε αυτό συνέχεια. Θα μπορεί να κάνει encode frames της κάμερας από την κάμερα παρμένα για το που βρίσκεσαι, για το μικρόφωνο, πότε, τι ώρα μπήκε στο λεωφορείο, τι ώρα μπήκε στο μετρό, τέτοια πράγματα, τέτοιες πληροφορίες που εσύ μπορεί να μην τις παρατηρείς, γιατί λες εντάξει, είμαι αγουροξυπνημένος, είμαι στο Σύνταγμα, περιμένω μετρό για να πάω στη δουλειά μου, ξέρω εγώ. Η απάντηση, φαντάζομαι, για το που βρισκόσουνα είναι GPS related data. Το φέρνει δηλαδή με GPS. Αλλά άμα εγώ βγάλω τα γυαλιά μου, το οποίο το δείχνει στο demo, ναι, και τα αφήσω στο γραφείο και έχω το κινητό στο χέρι και φεύγω, πάω στην κουζίνα, ξέρω εγώ, μαγειρεύω κάτι, γυρνάω ξανά στο γραφείο, αλλά δεν βρίσκω τα γυαλιά μου γιατί η μνήμη είναι... τούτο εδώ δεν θα το πούμε. Όχι, θα το πούμε. Όχι, θα συγκρατηθούμε. Και ρωτήσω λοιπόν το κινητό μου εγώ για το... Άκου να δεις τώρα. Δεν θα ψάχνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ η περιγραφή. Μ' αρέσει έτσι όπως το πουλάς. Πάμε. Ναι. Δεν ψάχνω γύρω-γύρω, αλλά παίρνω το κινητό στο χέρι. Και λέω, Google, πού είναι τα γυαλιά μου? Γιατί δεν βλέπω, ξέρω εγώ, ή κάτι. Λέει, τα γυαλιά σου τα άφησες εκεί δίπλα από την κούπα. Δεν προσθέτει τη λέξη ηλίθεια, αλλά θα μπορούσε. Οπότε πας και εσύ και τα παίρνεις τα γυαλιά. Γιατί εσύ μπορεί να έχεις ένα τεράστιο σπίτι, ρε παιδί μου. Μπορεί να μένεις σε mansion, ναι. Τετραόροφη πολυκατοικία, σπίτι μονοκατοικία. Οπότε πρέπει να ταξιδέψεις για να τα βρεις. Και άμα τα άφησες ένα έπιπλο πάνω της γιαγιάς σου, μετά μπορεί να τα έχεις ξεχάσει, ρε παιδί μου. Οπότε το κινητό αυτό καταγράφει. Αυτό είναι τρομακτικό. Να πούμε επίσης ότι όλο αυτό είναι απάντηση στο καινούριο εργαλείο της OpenAI, το ChatGPT 4o. Το 4o. Που στην ουσία κάνει αυτό το πράγμα. Που στην ουσία ακριβώς κάνει αυτό το πράγμα και το κάνει και καλά, αλλά το δίνει και δωρεάν. Πιο προηγμένο εργαλείο, τέλειο. Ναι, σωστά, το είχαμε πει και στο προηγούμενο. Αναφερθήκαμε πολύ λίγο, επιδερματικά αναφερθήκαμε σε αυτό. Το παρουσίασε, έδειξε κάποια πράγματα, ας πούμε, έδειξε ότι είναι ανθρώπινος χαρακτήρας και
μπορείς να του πεις τι κάνεις σήμερα, να σε ρωτήσει καλά είμαι εσύ και να σου πει ξέρω εγώ καλά είμαι εγώ εδώ στα circuits μου ξέρω εγώ. Να σου πει το GPT-4. Ω Θεέ μου. Να σε βοηθήσει έχει πολύ χιούμορ, οπότε είναι πολύ humane, οπότε ακόμα και αν δεν έχεις φίλους, τώρα θα είναι σαν να έχεις φίλους. Θα μπορεί να σε βοηθήσει σε μαθηματικές εξισώσεις που μέχρι στιγμής το GPT-4 ήταν χειρότερο και από παιδί δημοτικού. Είσαι υπερβολικός. Το GPT-4 ήταν εξισώσεις για κάποιο λόγο δεν τα πήγαινε καλά. Ίσως ξέρεις εσύ περισσότερο γιατί. Όχι, δεν είχε πολλούς μαθηματικούς να το εκμεταλλευτούν. Ίσως του έλειπε λοιπόν ένα καλό μαθηματικό ερέφισμα. Ακριβώς. Αλλά για να επιστρέψουμε στο Project Astra. Μπράβο. Η μεγάλη ερώτηση μετά από όλα αυτά τα ωραία που μας είπες είναι το χρειαζόμαστε. Αυτή. Πραγματικά. Δηλαδή, γιατί το πάμε εκεί, γιατί πηγαίνουμε σε αυτό το σημείο, δηλαδή θέλουμε να χαζέψουμε εντελώς. Google το λέει a universal agent helpful in everyday life. Το να βρεις και τα γυαλιά σου καταλαβαίνω ότι εμάς που ίσως να μην μας βολεύει τόσο πολύ, αλλά άμα έχεις hoarder, αυτοί που έχουν 28.000 πράγματα πάνω στο γραφείο τους ή γύρω τους ή στο σπίτι τους, μπορεί και να τους βολέψει στην τελική. Να βιάζονται να τρέχουν, ξέρω εγώ, να παίρνουν το κινητό και να κάνουν Google, πού είναι τα... Πού είναι, τα ακουστικά μου, πού τα έχεις βάλει. Εσύ, όχι εγώ, εσύ. Εκεί, δίπλα από την κούπα. Δίπλα από την κούπα. Επίσης έδειξε και Generative AI μοντέλα, το Imagen και το... Πώς το είπε για το βίντεο, το γράφει για το βίντεο... Vio. Είναι βασισμένο στο DeepMind και είναι το Vio. Από το βίντεο ή από το Video Generative κάτι. Το οποίο του δίνει ένα prompt. Όλα αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα είναι AI generated. Είναι ένα prompt και σου φτιάχνει μια εικόνα κάτι. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι πολύ ωραίο, αλλά επίσης βρισκόμαστε σε μια φάση που πραγματικά δεν θα ξέρουμε τι είναι αληθινό και τι όχι. Ναι. Το να βλέπεις το σκυλί, ας πούμε, εδώ πέρα να είναι πλυμμένο με τους αφρούς στη μουσούδα του ή το σκυλάκι εδώ να τρέχει, θα σε βάλει σε περισσότερες σκέψεις για το τι είναι πραγματικό και τι όχι, τι θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί για marketing από μια εταιρεία επειδή το έφτιαξε απλά στο βίο. Ναι, ή ας πούμε ο ελέφαντος αυτός που είναι πλεκτός. Ναι. Σαν πλεκτό αρκουδάκι το οποίο είναι στη πραγματικό ή χελώνα ή πιο μετά είδαμε τις μέδουσες οι οποίες μοιάζουν με μανιτάρια που κολυμπάνε μέσα στο νερό, θα το δούμε σε λίγο, εδώ. Τα μανιτάρια. Η φάση με το Generative AI έχει φτάσει σε άλλο επίπεδο. Επίσης έδειξε και το showed off το Music AI Sandbox, το οποίο το αναφέρει ότι είναι μια σουίτα AI προγραμμάτων που ενσωματώνει το Lyria, το AI Music Generator και μπορεί να φτιάξει και μουσική. Κάτι αντίστοιχο με τη μουσική το έδειξε και το OpenAI, οπότε το keynote της Google ήρθε μετά την αντίστοιχη παρουσίαση της OpenAI και έκανε μεγάλη ζημιά στην Google αυτό, γιατί ναι μεν έδειξε πολλά πράγματα για το Android, μικρές ας πούμε βελτιώσεις, αναφορές σε τεχνολογίες, έδειξε πολύ μεγάλη βάση στο AI όπως όλος ο κόσμος και νομίζω ότι πραγματικά της έκλεψε τις εντυπώσεις το OpenAI παρά, δηλαδή αν έβγαινε η Google πρώτη σίγουρα θα έκλεβε τις εντυπώσεις η Google. Ναι. Νομίζω ότι το προγραμμάτισε πάρα πολύ ωραία. Πλέον οι εταιρείες το κυνηγάνε πάρα πολύ, δηλαδή μία χτυπάει την άλλη, video generator, image generator, music, όλα αυτά και ειδικά οι μεγάλες τώρα του χώρου. OpenAI αναβαθμίζει τα πράγματά της, τα εργαλεία της μάλλον. Ναι. Η Google επίσης, όλες τώρα γίνεται ένας χαμός, γι' αυτό δεν εντυπωσιάζομαι, δεν ξέρω. Είμαι λίγο ντεμή σε αυτή την κατάσταση. Okay. Με ανησυχούν λίγο κάποια πράγματα, δηλαδή αυτό, ναι. Όπως και όλους, έτσι, δηλαδή βλέπει τα πάντα. Το μικρόφωνο, όπως είπαμε στο Project Astra, είναι μόνιμα ενεργό, συλλέγει δεδομένα μάλλον από το μικρόφωνο, από την κάμερα, δηλαδή κάτσε λίγο ρε φίλε. Ναι, θα μου πεις τώρα περίμενες να συμβεί αυτό. Όχι, αλλά... Και αυτό να σου πω ότι θα έχεις δυνατότητα να το απενεργοποιήσεις. Δεν θα είναι σε όλες τις συσκευές Android 15 ή οτιδήποτε ενεργό Android 14. Θα μπορείς να το ελέγξεις ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν είναι ότι
θα είναι ενεργό σε όλους και θα παίξει, αλλά και πάλι είναι ανησυχητικό το ότι άμα του πεις ναι, θα καταγράφει πολλά πράγματα. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, αυτά ήταν τα ενδιαφέροντα gaming και technology νέα που είπαμε σε αυτό το podcast. Ευελπιστούμε να σας άρεσε. Αν δεν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Υπάρχουν αυτά τα 2 κουμπιά κάτω. Subscribe να δείτε περισσότερο περιεχόμενο. Στην περιγραφή θα έχουμε όλα τα timestamps. Γράψτε μας τα σχόλιά σας, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ που μείνατε μαζί μας και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας.